Τώρα ήρθα. Πού να το κάνει, ήρθα. Όχι, όχι, πληρώσουμε φίρμα, ναι. Κάση θυσία. Γιώργο, ανακάτωσε να σε βάλω, παιδιά. Έλα. Έλα, αγόρι μου, έλα. Έλα, λεβέντη μου. Δώσε, δώσε, δώσε. Έλα το τσιτσί. Γιώργο, φωτιά λέει. Λοιπόν, φέτος θα είναι καλύτερες οι φωτογραφίες. Τι μέσα με εκεί θα ψάξει. Τι είναι.